Όταν οι άνθρωποι σκέφτονται όλα τα ανοσιουργήματα που έγιναν στην Σοβιετική Ένωση, μια απάντηση που έχουν οι κομμουνιστές είναι το να λένε ότι ήταν ο Στάλιν που τα διέπραξε, ενώ ο Λένιν ήταν ένας φιλελεύθερος ηγέτης και όχι ένα αιμοβόρο θηρίο. Αλλά για όλους μας που πραγματικά ξέρουμε ιστορία, αυτό είναι ένα ψέμα. Επειδή από το 1917 όταν έγινε η κομμουνιστική επανάσταση στην Ρωσία, οι κομμουνιστές διέπραξαν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, που αν θα μιλούσα για όλα, τότε θα μπορούσα να κάνω 100 αφιερώματα για αυτά, αλλά θα εστιάσουμε σε ένα θέμα που αξίζει να σημειωθεί σήμερα, την αποκουλακοποίηση της Σοβιετικής Ένωσης, otherwise known as the dekulakization of the Soviet Union, που ήταν ένα μεγάλο έγκλημα που διέπραξε ο Λένιν εναντίον της ανθρωπότητας. Πρώτον, το διάταγμα για την απελευθέρωση των δουλοπάρικων του 1861. Με αυτό το διάταγμα, περισσότερα από 23 εκατομμύρια άνθρωποι απέκτησαν την ελευθερία τους, επειδή οι δουλοπάρικοι, otherwise known as the serfs, ήταν λίγο καλύτεροι από σκλάβοι. Οι δουλοπάρικοι κατέκτησαν τα πλήρη δικαιώματα των ελεύθερων πολιτών, συμπεριλαμβανομένων των δικαιωμάτων να παντρεύονται χωρίς συνένεση, να έχουν ιδιοκτησία και επάγγελμα. Το μανιφέστο καθόριζε ότι οι αγρότες θα μπορούσαν να αγοράσουν τη γη από τους γεωκτήμονες. Οι δουλοπάρικοι των νοικοκυριών επηρεάστηκαν λιγότερο, κέρδιζαν μόνο την ελευθερία τους και όχι γη. Και όπως γίνεται στο πέρασμα του καιρού, κάποιοι ήταν επιτυχημένοι στα αγροκτήματα και κάποιοι όχι. Και όταν λέω επιτυχημένοι, εννοώ ότι ίσως είχαν 2 αγελάδες, ένα σπίτι από τούβλα, μπορούσαν να προσλάβουν έναν υπηρέτη ή 2. Και αυτοί καλλιεργούσαν σχεδόν όλα τα φαγητά για τη Ρωσία. Προχωρήστε 55 χρόνια στο Α Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Ρώσοι υπέφεραν από την έλλειψη προμηθειών. Μερικές φορές οι στρατιώτες δεν είχαν μπότες, σφαίρες, ρούχα κτλ. Υπήρχαν μεγάλα βάσανα για τους Ρώσους, στρατιώτες και πολίτες. Και όπως ξέρουμε, οι Μπολσεβίκοι κυρίευσαν την Ρωσία. Η Ρωσία υπέγραψε συνθήκη με την Τρίπλη Συμμαχία και για να εξοικονομήσω χρόνο, ένας περίπλοκος πόλεμος έγινε ανάμεσα στους κόκκινους και τους ασπρούς. Και οι νικητές δυστυχώς ήταν οι Μπολσεβίκοι. Όπως ξέρουμε με τον σοσιαλισμό, αυτός αντιστέκεται στην απόκτηση της χώρας και για όλα τα δεινά στην Ρωσία, οι Μπολσεβίκοι χρειάζονταν έναν αποδημιοπωμπαίον τράγον. Για τους Μπολσεβίκους όλα τα κακά στον κόσμο προέρχονται από τη ταξική ιεραρχία. Από τους ανθρώπους που ανήκουν στην αστική τάξη και καταδυναστεύουν την πλειοψηφία που είναι στο κάτω μέρος του ταξικού συστήματος. Και σε μια χώρα που υπήρχαν ταραχές για το ψωμί εξαιτίας του πολέμου, ο στόχος ήταν οι δουλοπάρικοι που είχαν ψωμί, αλλά το πράγμα που οι Μπολσεβίκοι δεν αντιλήφθηκαν ήταν ότι αυτοί ήσαν οι ίδιοι άνθρωποι που καλλιεργούσαν το ψωμί για την χώρα τους. Επειδή σύμφωνα με τους κομμουνιστές, αν κάποιος έχει αποκτήσει κέρδος από μια αγορά, τότε εκείνος έχει κλέψει αυτό το κέρδος από τους ανθρώπους που έχει προσλάβει. Και κάθε ένας που είχε ένα αγρόκτημα τουλάχιστον 6 στρέμματα σε μέγεθος ήταν ένας εχθρός της πολιτείας και ήταν ένας καταπιεστής εναντίον του προλεταριάτου. Και ο Λένιν έστειλε τους έξυπνους κομμουνιστές στην ύπαιθρο σε ομάδες που αποκαλούνται κάντρες για να εκτελέσουν την αποκουλακοποίηση και κολεκτιβοποίηση της καλλιεργήσιμης γης από τους ανθρώπους που έμεναν σε αυτή. Αλλά οι κάντρες δεν είχαν το απαραίτητο ανθρώπινο δυναμικό για να εκβάλουν τους κουλάκους, δηλαδή τους δουλοπάρικους μόνοι τους. Γι' αυτό όταν έμπαιναν σε μια κομμόπολη ή σε μια μικρή πόλη, οι κάντρες πήγαιναν και έβρισκαν όλους τους εγκληματίες, τους μέθησους, ανθρώπους που υπέφεραν από μετατραυματικό στρες από το Α Παγκόσμιο και ανθρώπους που ήταν ζηλότυποι ενάντια τους κουλάκους, επειδή οι κουλάκοι ήταν επιτυχημένοι σε κάποιον βαθμό, ενώ αυτοί δεν ήταν. Επειδή σε κάθε πόλη ή χώρα υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι επιτυχημένοι επειδή είναι τεμπέληδες, δεν έχουν ευσυνειδησία και δεν έχουν κάνει κανένα παραγωγικό πράγμα σε καμία στιγμή της ζωής τους. Αλλά κάποιοι άλλοι υπέφεραν απλώς επειδή ήταν δύσκολοι καιροί. Και οι Μπολσεβίκοι είπαν σε αυτούς τους ανθρώπους, να δείτε τους ανθρώπους εκεί που έχουν λεφτά, αυτοί έχουν όλα αυτά επειδή έχουν κλέψει όλα αυτά από εσάς. Και εσείς είσαστε θύματα, αυτοί είναι οι καταπιεστές και είναι ηθικά ορθό αν εσείς πάτε και πάρετε πίσω όλα αυτά από τους δουλοπάρικους ιερουργούς. Επειδή, σύμφωνα με τους κομμουνιστές, αν είσαστε εγκληματίας, δολοφόνος, βιαστής, μεθυσμένος, είναι εξαιτίας μιας ταξικής ιεραρχίας που σας καταδυναστεύει.
Και αν δεν θα υπήρχε μια ταξική ιεραρχία, τότε δεν θα ήσασταν εγκληματίας. Και συγκεντρώθηκαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι και με τους Μπολσεβίκους αυτοί πήγαν και χτύπησαν τους κουλάκους και μερικές φορές τους σκότωναν, βίαζαν τις κόρες τους και έκλεβαν όλα τα πράγματα που είχαν. Τότε μετά από αυτό, αν ακόμα ζούσαν οι κουλάκοι, οι Μπολσεβίκοι θα τους έστελναν στην Σιβηρία, χωρίς φαγητό, χωρίς κατάλληλη ενδυμασία και έβαλαν τους κουλάκους σε βαγόνια τρένου, μέχρι ότου δεν μπορούσαν οι κουλάκοι να κάθονται. Και πολλοί πέθαναν στα βαγόνια του τρένου λόγω υποθερμίας, ασθένειας κτλ. Φανταστείτε, δεν μπορείτε να κουνηθείτε σε βαγόνι τρένου. Δεν ξέρετε πού είναι η υπόλοιπη οικογένειά σας. Και αν το δέρμα σας ακουμπήσει την πλευρά του βαγόνι τρένου, τότε το δέρμα θα κολλήσει σε αυτό και θα χάσετε το δέρμα σας λόγω του πάγου. Δεν έχετε κοιμηθεί σε ημέρες. Και όταν οι κουλάκοι που ακόμα ζούσαν είχαν φτάσει σε Σιβηρία, δεν υπήρχε κατάλημα για αυτούς και ήταν στο μέσο του χειμώνα. Ίσως είχαν ελάχιστο χώρο στο κατάλημα για κάθε άνθρωπο και τα παιδιά τους πέθαναν τον χειμώνα από τυφοειδή πυρετό, από λιμοκτονία ή εξάντληση. Και αυτό ήταν η αρχή της γκουλάγ συστήματος στην Σοβιετική Ένωση. Επειδή οι επιτυχημένοι γεωργοί είχαν χάσει την χώρα και τον τρόπο ζωής τους, η Σοβιετική Ένωση για πολλά χρόνια υπέφερε και λιμοκτονούσε και οι Μπολσεβίκοι ξανά κατηγόρησαν τους κουλάκους και ακόμα δουλοπάρικοι υπέφεραν την ίδια φρικτή μοίρα. Είχαν χτυπηθεί, είχαν βιαστεί, στάλθηκαν στην Σιβηρία μέχρι ότου καθένας που είχε γη κατηγορήθηκε ότι ήταν ένας κακός που καταδυνάστεψε το προλεταριάτο. Παραδείγματος χάριν, αν πηγαίνατε σε μια πεδιάδα και αρπάζατε ένα στάχι και σας έβλεπαν, τότε η ποινή ήταν η θανατική ποινή μερικές φορές. Και συνεπώς η λιμοκτονία έφτασε σε τέτοιο σημείο στην Σοβιετική Ένωση μέχρι ότου οι Μπολσεβίκοι δημοσίευσαν αφήσεις που έλεγαν «Να θυμάστε ότι δεν είναι καλό το να τρώτε τα παιδιά σας». 5 εκατομμύριοι Ρώσοι πέθαναν από την πείνα το 1921 και 22. Ο Στάλιν καυχήθηκε ότι στην Αποκουλακοποίηση 10 εκατομμύρια άνθρωποι πέθαναν, επειδή για τον Λένιν και τους Μπολσεβίκους ένας θάνατος ήταν μια τραγωδία, αλλά εκατομμύριοι θάνατοι απλώς είναι μια στατιστική. Και σύμφωνα με τον Αλεξάνδρ Σολζενίτσιν, 60 εκατομμύριοι πέθαναν εξαιτίας της Σοβιετικής Ένωσης από το 1917 μέχρι 1953. Δεν τους ενδιέφεραν αν πολλοί άνθρωποι πέθαναν, απλώς ήταν ένα βήμα προς την κομμουνιστική ουτοπία τους. Από την αποκουλακοποίηση και τις συνέπειες τους, εκατομμύρια άνθρωποι πέθαναν. Σε μερικές κομμόπολεις, οι άνθρωποι αντιστέκονταν στους Μπολσεβίκους και υπερασπίζονταν τους κουλάκους, αλλά δεν κράτησε για πολύ, μέχρι ότι όλα τα αγροκτήματα πέρασαν στα χέρια των Μπολσεβίκων. Το ίδιο έγινε και στην Ουκρανία, όπου 6 εκατομμύρια Ουκρανοί λιμοκτόνησαν το 1932 και 1933. Και όλα αυτά ξεκίνησαν με τον Λένιν και την ιδέα του, και αυτός διέπραξε αυτό, ενώ ο Στάλιν αυτό ολοκλήρωσε. Εν κατακλείδη, αν υπήρχε μια φράση που είναι η ίδια βλασφημία του Αγίου Πνεύματος στον 20ο αιώνα, είναι η πρόταση. Αληθινός κομμουνισμός δεν έχει δοκιμαστεί ακόμα. Επίσης, αν θέλετε να μου μιλήσετε, να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Telegram μου ή να γίνετε μέλος του Telegram κανάλι μου. Και αν έχετε φτάσει μέχρι τέλος και δεν ξέρετε πού θα πάτε όταν πεθάνετε, σας παρακαλώ να πατήσετε τον σύνδεσμο στην περιγραφή ώστε να το μάθετε σήμερα.